Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα είναι το πρώτο μου βίντεο επίσημο στο κανάλι. Από εδώ είναι το ποδήλατό μου που το έχω εδώ και 5 χρόνια. Γενικά το ποδήλατο είναι ψιλομαμά. Έχω βάλει σήμερα μια σέλα. Έχω ένα λάστιχο και τα απλά πράγματα, δεν έχω βάλει τίποτα δηλαδή. Το μερό ξέρω εγώ. Κανάλι είναι μαμά. Τότε όταν το πρώτο πήρα. Το λάστιχο μπροστά είναι μαμά. Project GTR 150 € ξέρω εγώ. Αυτό δεν είναι τίποτα. Πήγα να βάλω τα χείμενα. Ένα επόμενο βίντεο θέλω να κάνετε ένα like, ένα subscribe σε 100 εγγραφές. Στο επόμενο βίντεο.